Πώς να χωρέσει κανείς σε μια σύντομη ομιλία το απερίγραπτο, το απόλυτο έγκλημα σε βάρος της ανθρωπότητας. Γι' αυτό ας αφήσω να μιλήσουν τα ίδια τα θύματα. Κορίτσια Ελληνίδες, εάν βγείτε μια μέρα ζωντανές απ' εδώ, διηγηθείτε στον κόσμο και εσείς με τη σειρά σας. Να, εδώ ήταν τα αποδυτήριά τους. Να, αυτή ήταν η φούρνη. Έλεγαν ψιθυριστά στις σκελετωμένες Εβραιοπούλες του Auschwitz-Birkenau οι κρατούμενοι νεκροκομιστές του Sonderkommando, καθώς ανατείναζαν με δυναμίτη τη βαρβαρότητα του 20ου αιώνα. Οι δήμοι των Ναζί πάσχιζαν να εξαφανίσουν κάθε ίχνος από τα φρικαλαία εγκλήματά τους, χρησιμοποιώντας ακόμα και τα θύματά τους, καθώς ζήγωνε απειλητικά ο κόκκινος στρατός που προέλαβε στην Πολωνία το Γενάρη του 1945. Ξαναζωντανεύουν σήμερα στο μυαλό και στην καρδιά μας αυτές οι συγκλονιστικές στιγμές από τη μαρτυρία που κατέγραψε η Μπέρι Ναχμία, κραυγή για το αύριο, η σημαδεμένη με το νούμερο 76859, η μόνη που επέζησε από τους 50 συγγενείς της. Καθώς 71 χρόνια μετά στεκόμαστε ευλαβικοί προκινητές της Ιερής Μνήμης των αντικαυχαμένων συμπολιτών μας, αλλά και όλων των θυμάτων της ναζιστικής θηριωδίας. Νιώθουμε να κυκλοφορούν ανάμεσα μας οι σκιές των Ελλήνων Εβραίων που ανατείναξαν το τρίτο κρεματόριο του Auschwitz τον Οκτώβριο του 1944. Ανάμεσά τους τα κορίτσια που δούλευαν στο εργοστάσιο πυρομαχικών ουνιών. Ήταν τότε που πνίγηκε στο αίμα και η εξέγερση της Βαρσοβίας που ξέσπασε τον Αύγουστο του 1944 και άντεξε ηρωικά 63 μέρες. Στις 15 Μαρτίου 1943, εδώ στον παλιό σιδηροδρομικό σταθμό, σφύριζε το πρώτο τρένο του θανάτου για το Auschwitz με 2.800 εβραϊκής καταγωγής συμπολίτες μας στιβαγμένους σε σφραγισμένα εμπορικά βαγόνια. Οι πύλες της κολάσεως έχουν ανοίξει για να καταπιούν τον εβραϊκό πληθυσμό της Θεσσαλονίκης, τη μήτρα του εργατικού κινήματος στα Βαλκάνια. Το ξεκλήρισμα του εβραϊκού πληθυσμού αλλίωσε οριστικά το πρόσωπο της πόλης. Η μεταπολεμική Θεσσαλονίκη θα είναι μια άλλη πόλη. Η ανάδειξη της τιμωρημένης ιστορικής αλήθειας, γιατί δεν πρόκειται για μνήμη, για την πόλη μας. Δεν είναι μια άγονη παρελθοντολογία, ούτε απλώς ζήτημα ηθικής αποκατάστασης. Είναι ανάχωμα και πολιτικό όπλο απέναντι στην ναζιστική πανούκλα της Χρυσής Αυγής, που δεν βρωμίζει μόνο τα έδρανα της Βουλής, αλλά και νοσταλγεί τα εγκλήματα του Χίτλερ, του οραματιστή της Νέας Ευρώπης κατά τον Φίρερ της Μιχαλολιάκο. Θα αποτελούσε βάναυση προσβολή της μαρτυρικής, αντιστασιακής, αντιφασιστικής ιστορίας της Θεσσαλονίκης να χαραμιστεί στις προσεχείς εκλογές έστω και μία ψήφος για τον υποψήφιο δήμαρχο της ναζιστικής συμμορίας, για αυτόν που βρίζει χυδαία τα θύματα του ολοκαυτώματος και υμνεί τα κρεματόρια του Auschwitz. Να θυμίσω ότι το Δημοτικό Συμβούλιο Θεσσαλονίκης έχει κηρύξει ομόφωνα ανεπιθύμητη σε αυτή την πόλη τη Χρυσή Αυγή. Η σημερινή Θεσσαλονίκη δεν έχει τίποτα να χάσει, αντίθετα έχει πολλά να κερδίσει αναγνωρίζοντας το πραγματικό της παρελθόν. Γιατί μια πόλη που δεν σέβεται το παρελθόν της δεν έχει μέλλον. Γιατί όπως έγραψε ο επιζών του ολοκαυτώματος Ελί Βεζέλ, ο Δήμιος σκοτώνει πάντα 2 φορές, τη δεύτερη με τη λύθη. Η εκπλήρωση αυτή του χρέους μνήμης και απόδοσης ιστορικής δικαιοσύνης, μεταξύ άλλων, απαιτεί να καθιερωθεί από το Δήμο Θεσσαλονίκης ως επίσημη γιορτή η 30η Οκτωβρίου, μέρα απελευθέρωσης της πόλης από τα ναζιστικά στρατεύματα κατοχής. Στο πλαίσιο της διεκδίκησης των γερμανικών οφειλών προς την Ελλάδα, ο Δήμος Θεσσαλονίκης οφείλει να υποστηρίξει την προσφυγή κατά του γερμανικού κράτους που κατέθεσε η Ισραηλική Κοινότητα Θεσσαλονίκης στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, ζητώντας την ηθική δικαίωση και την επιστροφή
του 1,5 δισεκατομμυρίου δραχμών λίτρων. Αυτά που κατέβαλε μέχρι το 1943 στις ναζιστικές δυνάμεις κατοχής για να απελευθερώσει 3.500 άρενα μέλη της ηλικίας 18-45 ετών που υποχρεώθηκαν να εργαστούν σε καταναγκαστικά έργα. Απαιτεί να απαλληφθούν από τους δρόμους της πόλης τα ονόματα γνωστών δοσιλόγων και να αποκατασταθούν τα εβραϊκά ονόματα που έσβησε από τους δρόμους στις 26 Τρίτου 1943 το κατοχικό Δημοτικό Συμβούλιο με δήμαρχο τον Γεώργιο Σερεμέτη. Μόλις 11 μέρες από την αναχώρηση του πρώτου τρένου της κολάσεως. Απαιτεί την ανάπλαση και μετατροπή της πλατείας Ελευθερίας από πάρκινγκ σε πάρκο μνήμης. Εκεί όπου τον Ιούλιο του 1942 ξεκίνησε με τα πινωτικά καψόνια η τελική λύση των εβραϊκής καταγωγής συμπολιτών μας. Απαιτεί την επιστροφή από τη Μόσχα των αρχείων της Ισραηλιτικής κοινότητας, την επανίδρυση στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο της έδρας εβραϊκών σπουδών που κατάργησε ο δικτάτορας Μεταξάς, την αποκατάσταση της ηθαγένειας στους Έλληνες Εβραίους επιβιώσαντος του ολοκαυτώματος και την απόδοσή της σε όσους την επιθυμούν, την ίδρυση του Μουσείου Ολοκαυτώματος που αποφάσισε ο Δήμος Θεσσαλονίκης, η Ισραηλιτική κοινότητα και παραχώρησε η ΓΕΟΣΕ εδώ δίπλα μας. Η Θεσσαλονίκη μας δεν υπήρξε μόνο μαρτυρική πόλη, αλλά είχε και το ιστορικό προνόμιο να ιδρυθεί εδώ στις 15 Μαΐου 1941 η Ελευθερία, η πρώτη αντιστασιακή οργάνωση στην κατεχόμενη Ευρώπη. Και όμως στις τριήμερες επίσημες εκδηλώσεις της Εθνικής Επετείου ούτε που αναφέρονται οι ηγέτες και οι μαχητές του Ελλάς, παρότι απελευθέρωσαν την πόλη και έσωσαν τις υποδομές της από την καταστροφή που δυστυχώς σήμερα τις ξεπουλούν για να ταΐσουν το μηνόταυρο των δανειστών της χώρας. Δεν θα βρούμε ούτε ένα δρομάκι αφιερωμένο στην 30 Οκτωβρίου 1944, μέρα απελευθέρωση της πόλης από τους Ναζί. Αντίθετα θα βρούμε πολλούς με τα ονόματα εκείνων που την παρέδωσαν ή συνεργάστηκαν με τα ναζιστικά στρατεύματα κατοχής. Εξαιρετικά αποκαλυπτική για τη μαύρη ιστορία του δοσυλλογισμού σε αυτή την πόλη η έκθεση ντοκουμέντων μνήμες κατοχής που άνοιξε την περασμένη Πέμπτη στο Εβραϊκό Μουσείο.